Η NASA θέλει να στείλει ένα γιγάντιο ασημένιο μπαλόνι σαν αερόστατο στην Αφροδίτη με σκοπό να εξερευνήσει την τοξική ατμόσφαιρα του πλανήτη. Έχουν ήδη γίνει 2 επιτυχημένες δοκιμές με ένα μικρότερο αντίστοιχο μπαλόνι σε μία έρημο της Νεβάδα, στο πλαίσιο της προετοιμασίας για αυτή την επερχόμενη αποστολή στην Αφροδίτη. Μία ομάδα επιστημόνων και μηχανικών της NASA παρακολούθησε από κάτω καθώς το ιδιαίτερο αυτό μπαλόνι, ή Aerobot, πετούσε σε υψόμετρο περίπου 1000 μέτρων. Οι συνθήκες σε αυτό το τμήμα της ατμόσφαιρας της Γης είναι κάπως παρόμοιες με τις συνθήκες που επικρατούν στην Αφροδίτη, αλλά σε ύψη που φτάνουν τα 55 χιλιόμετρα πάνω από την καμένη επιφάνειά της. Αυτές οι δοκιμές αποτελούν τη βάση για το πώς μπορούμε να επιτύχουμε μακροπρόθεσμη ρομποτική εξερεύνηση ψηλά πάνω από την επιφάνεια της Αφροδίτης, είπε ένας επιστήμονας. Η Αφροδίτη μοιάζει πάρα πολύ με τη Γη. Είναι 2 βραχώδεις κόσμοι με παρόμοιο μέγεθος και πυκνότητα, αλλά οι συνθήκες που επικρατούν στην Αφροδίτη είναι ακραίες, με αποτέλεσμα να είναι δύσκολη η εξερεύνησή της. Η μέση θερμοκρασία του πλανήτη είναι πάνω από 450 βαθμοί Κελσίου, με ηφαιστειακό τοπίο, ενώ η ατμόσφαιρα είναι πλούσια σε διοξείδιο του άνθρακα. Επιπλέον υπάρχουν πυκνά σύννεφα θηϊκού οξέως που καθιστούν σχεδόν αδύνατο για τα διαστημικά σκάφη να δουν και να στείλουν εικόνες από την επιφάνεια του πλανήτη. Σύμφωνα με την NASA, η ομάδα που σχεδίασε το ασημένιο ρομποτικό μπαλόνι αερόστατο χρησιμοποίησε ένα πολυστρωματικό υλικό που περιλαμβάνει μια επίστρωση ανθεκτική στα οξέα, ένα στρώμα για τη μείωση της ηλιακής θερμότητας και ένα άκαμπτο εσωτερικό στρώμα που το καθιστά ικανό να μεταφέρει επιστημονικά όργανα. Σύμφωνα με τους ειδικούς, δεν είναι ένα απλό μπαλόνι. Μια εσωτερική δεξαμενή γεμίζει με ήλιο υπό υψηλή πίεση και μπαίνει σε ένα μεγαλύτερο εξωτερικό μπαλόνι ηλίου που μπορεί να διαστέλλεται και να συστέλλεται. Αυτός ο σχεδιασμός θα επιτρέψει στον μπαλόνι αερόστατο να αλλάξει υψόμετρο καθώς ταξιδεύει στην ατμόσφαιρα της Αφροδίτης. Το Aerobot θα παρέχει ήλιο στο εξωτερικό μπαλόνι για να του δώσει περισσότερη άνοση και στη συνέχεια θα το αντλήσει ξανά στη δεξαμενή για να μειώσει το υψόμετρο. Σύμφωνα με την NASA, το ιδιαίτερο αυτό αερόστατο δεν θα σταλεί μόνο του στην Αφροδίτη. Ένα συνοδευτικό orbiter θα λάβει επιστημονικές μετρήσεις και θα αναμεταδίδει δεδομένα στη Γη. Τα 2 αυτά όργανα θα παρατηρούν την Αφροδίτη για περίπου 100 ημέρες, αναλύοντας την ατμόσφαιρα και την χημική σύνθεση των νεφών της. Η NASA ευελπιστεί ότι το νέο αυτό αερόστατο θα προσφέρει σημαντικά δεδομένα για την Αφροδίτη. Η διαστημική υπηρεσία δεν έχει στείλει ειδικό ανιχνευτή στον πλανήτη από το πρόγραμμα Magellan το 1989. Ωστόσο, τα επόμενα χρόνια το Da Vinci Probe της NASA θα κατευθυνθεί προς την Αφροδίτη με σκοπό να προσγειωθεί στην επιφάνειά της. Οι αποστολές αυτές είναι σημαντικές γιατί η Αφροδίτη είναι ένας εξαιρετικά ενδιαφέρον πλανήτης και πρέπει να μάθουμε περισσότερα γι' αυτόν.